έδινε εποχές στους άλλους που δεν ήταν οι ψαγμένοι. Λοιπόν, να θυμηθούμε ένα χαρακτηριστικό βίντεο. Παρακαλώ. Έχουμε ένα στοιχείο το οποίο είναι επίσης δεδομένο ότι όλα τα αυτοκίνητα στις μεγάλες πρωτεύουσες του κόσμου για να μπουν μέσα στον κεντρικό δακτύλιο όπως έχουμε εδώ στην Αθήνα πληρώνουν αυτόματα διόδια. Πώς? Υπάρχει μια καρτελίτσα η οποία έχει αυτόν τον κωδικό τον οποίο δείχναμε πριν, είναι κολλημένο στον παμπρίζ και υπάρχει σκάνερ laser το οποίο διαβάζει τα παμπρίζ. Θα πει κανείς, καλά παίρνεις τον παμπρίζ και το κολλάς στο σκάνερ όπως κάνει η πολίτρια του σούπερ μάρκετ το κουτάκι με την Coca-Cola. Όχι, διαβάζει τα πάντα στον δρόμο. Μάλιστα. Και αφού γίνεται με τα αυτοκίνητα και θα γίνει και στην Αθήνα, άρχισαν να το. Είπαν ότι βάλαν κάποιες κάμερες σε Θεσσαλονίκη 2. Ακριβώς, εκτός από τις κάμερες. Εδώ μιλάμε για σαρωτές λέιζερ. Αφού θα υπάρχει για τα αυτοκίνητα και πρακτικά θα γίνεται, γιατί να μην το κάνουμε τους ανθρώπους, για να βλέπουμε ποιοι παράνομοι κυκλοφορούν στην Τζιμισκή σήμερα. Και αυτό εμένα θα μου άρεσε. Οι παράνομοι να συλλαμβάνονται. Πώς θα τους βλέπουμε? Μα πώς? Γιατί το χάραγμα το λεγόμενο, ή ας το πούμε η ηλεκτρονική ταυτότητα, η οποία δεν θα είναι πια σε ένα καρτελάκι, αλλά θα είναι πάνω μας, μπορεί να μπει και στο μέτωπο. Ώστε να το διαβάζει. Το πιο εύκολο μέρος είναι το μέτωπο. Περπατάς μια ωραία και καλά, ξαφνικά ένα σκάνερ το οποίο ούτε καν θα αντιλαμβάνεσαι, θα διαβάζει το μέτωπό σου. Και πού θα το βρίσκει το μέτωπο, κύριε Λιακόπουλε, θα πει κανείς? Μα είναι πολύ απλό. Πού βρίσκει την ακριβή θέση του παμπρίζου του αυτοκινήτου? Η τεχνολογία προχωράει. Λοιπόν, και έτσι θα βλέπουν πού είναι ο καθένας. Κύριε Σέρη, τι ακούμε τώρα? Τίποτα, ανατριχιαστικά πράγματα. Μα δεν μιλάω για ανθρώπους, εγώ για αυτοκίνητα μιλάω. Θα γίνει στην Αθήνα σε λίγο. Θα γίνει στην Αθήνα σε λίγο. Ανατριχιαστικά πράγματα. Τώρα είναι αυτονόητο. Πας αγοράζεις μονάδες, βάζεις το αυτοκίνητό σου, περνάς τα αυτόματα διόδια. Αγαπητοί μου φίλοι, μέσα στα 10 χρόνια που κύλησαν όμως, δεν είπα μόνο αυτά. Πάντοτε είχα μια πληροφόρηση ανεβασμένη, έτσι, την οποία πολλοί από τους ψαγμένους και τις ψαγμένες μου κάνουν την τιμή και τους ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό, να με παρακολουθούν. Τα ακούγανε, τα ανέλυαν, τα σύγκριναν με ειδήσεις που αυτοί έβλεπαν με μάτια ανοιχτά και ελληνικά, γιατί άλλοι δεν βλέπανε. Έτσι. Και στο τέλος, αγαπητοί φίλοι, βλέπανε πάντα το Λιακόπουλος δικαιώνεται. Και κέρδισα την εμπιστοσύνη πολλών εκατοντάδων χιλιάδων τηλεθεατών. Οι οποίοι μάλιστα σιγά σιγά άρχισαν να μπαίνουν και στο Ιντερνετ, στο Λιακό.gr και να βλέπουν τις ειδήσεις μας εκεί κτλ. Τι γίνεται τώρα, αγαπητοί φίλοι? Όλοι είναι χρεωμένοι βάσει δανείων. Δηλαδή, είναι δανεισμένοι οι πολίτες από τις τοπικές τράπεζες και τα κράτη από την Παγκόσμια Τράπεζα που έχει τα τσιράκια της, διάφορες τοπικές μεγαλοτράπεζες. Deutsche Bank, ξέρω εγώ, διάφορες τράπεζες, ρε παιδί μου, που δανείζουν στα κράτη. Όλοι επομένως, βάσει δανείων, ελέγχονται. Τι είπε ο Πρωθυπουργός, αγαπητοί φίλοι, και αναφέρομαι στον Πρωθυπουργό που εξελέγει το φθινόπωρο του 2009, στον κύριο Πανδρέου, χάνεται η εθνική κυριαρχία. Και όλοι λέγανε τι λέει μωρέ, τι κινδυνολογεί. Το ήξερε βέβαια τι λέει, δεν υπήρχε περίπτωση να μην ξέρει. Αφήσει εμείς ήξερε τι θα γίνει και μετά. Αγαπητοί φίλοι. Και έτσι, τι έχουμε μάλλον, δηλώσεις υπουργών να λένε δεν ξέρω εγώ, ρωτήστε τους εκπροσώπους του Δουνουτού. Πάει η εθνική κυριαρχία. Και αυτό το είχε πει και η κυρία Μπενάκη, ότι πάμε στον Παπούλια όταν έβγαινε τότε και του είπε, κύριε Πρόεδρε, να ξέρετε, πάμε σε νέες μορφές διακυβέρνησης που η εθνική κυριαρχία θα χαθεί χάριν άλλων πραγμάτων τα οποία θα πάρουμε τέλος πάντων. Και αυτά τα πράγματα είναι τα δάνεια. Είμαστε στην εποχή δηλαδή που η επιτυχία είναι το να δανείζεσαι. Άμα δανείζεσαι, είσαι επιτυχημένο. Το πήραμε, λέει, το δάνειο. Μεγάλη επιτυχία. Αντί να λέμε πόρε τι κάναμε. Το πήραμε το δάνειο, μεγάλη επιτυχία. Τέλος, η επιτυχία να πάρεις δάνειο. Κατέστρεψαν την νεολαία μας, αγαπητοί φίλοι. Φάγαν την καρδιά και το μυαλό των παιδιών μας. Και μας κάνανε εμάς τους ίδιους να ονειρευόμαστε για το παιδί μας και να του εμφυτεύουμε το όνειρο αυτό, να γίνει ένας δημόσιος υπάλληλος για να παίρνει ένα σίγουρο μισθό που αποδείχνει στις μέρες μας ότι δεν είναι καθόλου, μα καθόλου σίγουρος. Διότι και η μονιμότητα, αν δεν κόπηκε, θα κοπεί και τα δώρα κόπηκαν και τα εφάπαξ θα κοπούνε και το ένα και το άλλο και το άλλο. Χάθηκε και αυτό το όνειρο. Σε τι ελπίζουμε τέλος πάντων σε αυτόν τον κόσμο, αγαπητοί φίλοι? Όλα αυτά βέβαια που συμβαίνουν με τα δανεικά, με τα αυτά, με την καταπίεση και όλος αυτός ο τρόμος που περνά στον κόσμο για να μην σκέφτεται, γιατί μια σου λένε θα πεινάσεις, μια σου λένε η γρίπη των πουλερικών. Μια σου λένε θα πεινάσεις ξανά, μια σου λένε η γρίπη των χείρων. Μια σου λένε θα πεινάσεις AIDS. Δηλαδή, μια στην υγεία, μια στην τροφή. Μια στην υγεία, μια στην τροφή. Η απάτη της νέας τάξης των πραγμάτων, αγαπητοί φίλοι.
Γιατί και η κρίση, ας πούμε, που ακούγεται είναι πάντα ψέμα είναι, δεν υπάρχει, δεν ψέματα. Ψέματα, είναι χοντρά ψέματα, φανερά ψέματα σε όλο τον κόσμο. Φανερά ψέματα. Και όλοι αυτοί βέβαια έχουν τα σχέδιά τους. Δεν θέλουν όμως προωθούν το σχέδιο του Θεού. Και πράγματα τα οποία γεροντάδες της Ορθοδοξίας κατά επανάληψη μου είπαν και εγώ τα είπα δημόσια. Και μάλιστα αφού τα είπα, αγαπητοί φίλοι, και αφού τα έγραψα, γίνανε, ξαναλέω, ο κόσμος έχει αρχίσει να βλέπει. Ο κόσμος ξέρει τι μπορεί να περιμένει. Και είναι ξεκάθαρο για τον κόσμο πλέον τι έγινε. Γιατί όποιος πρωθυπουργός δεν ακούει τι του λένε, ή τον εκτελούν, ή τον κάνουν ρόμπα με σκάνδαλα, αγαπητοί φίλοι, ή του λένε φύγε, γιατί αν δεν φύγεις, θα πρέπει να κάνεις ό,τι θέλουμε εμείς, ή θα σε κάνουμε ρόμπα, αν έχουν κάτι στα χέρια τους, ή σε έχουμε φάει. Δεν είναι ούτε ένας ούτε δύο που έχουν καθαρίσει τα διεθνή λαμόγια. Και ποιοι είναι τα διεθνή λαμόγια? Αυτοί οι χαρτογιακάδες, τα καραγκοζάκια που ήρθανε το Δουνουτού, λέει, να μας πούνε. Αυτοί είναι τελευταία τάξης υπάλληλοι, αγαπητοί φίλοι εκεί μέσα. Ποιοι είναι, λέει, οι διευθυντάδες, ποιοι είναι οι αρχηγοί του Δουνουτού? Μα δεν έχει αρχηγούς του Δουνουτού. Όλοι υπάλληλοι είναι. Κυβερνάει, σας λέω, η λευκή αδελφότητα των Νεφελίμ από την υπόγεια λευκή πολιτεία, την Μάχτανε, 10 χιλιόμετρα κάτω από τη λευκή πυραμίδα στην Ανατολική Τακλαμακάν. Εδώ που φτάσαμε, το μόνο που δεν έχετε δει από όσα έχω πει ως τώρα είναι Νεφελίμ. Ρε παιδιά, ειλικρινά σας λέω, μερικοί πάρτε το αν θέλετε για πλάκα, αλλά αν τους δείτε μπροστά σας, θα πείτε τώρα πλέον είναι αργά από τον ακούσω τι λέει ο Λιακόπουλος. Γιατί, αγαπητοί φίλοι, θα σου φυλάξει, αν έρθει η ώρα να βγουν τα λαμόγια, τα πράγματα θα αγριέψουν και θα δυσκολέψουν πάρα πολύ. Για να δείτε μάλιστα πώς η πληροφόρηση που είχα, εκτός από το τι λέγανε εκείνα τα έρματα, χάλκινα βιβλία, πια αγαπητοί φίλοι για την αρχαιότητα, εγώ πάντοτε είχα πληροφόρηση για το τώρα. Όπως τότε που σας είπα να προσέξετε ότι τα γεγονότα θα αρχίσουν 8-8 του 2008 και μάλιστα μέρα που άρχισαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες, αγαπητοί φίλοι, και σας είχα πει για τον πόλεμο που θα γίνει για να αρχίσουν τα γεγονότα στη Γεωργία. Έτσι, Νότιο Οσετία κτλ. Ντοκουμέντο. 8-8 του 8 επιτέθηκαν οι Γεωργιανοί με ένα παράλογο τρόπο στους Ρώσους, αφού ξέρουν ότι θα χάνανε. Ο Σακασβίλη γιατί το έκανε? Πήρε εντολή, δεν μπορούσε να κάνει τίποτα άλλο. Του είπαν κάνε το, να δούμε τι θα κάνει ο Πούτιν. Εγώ το είχα πει πολλούς μήνες πριν ότι θα γίνει. Δείτε το. Το πακέτο, αγαπητοί φίλοι. Και βέβαια, όπως έχουμε πει τόσες φορές, στον Πούτιν πουτινιές δεν γίνονται. Στον Πούτιν πουτινιές δεν γίνονται. Και ο Λιακόπουλος έχει πληροφόρηση. Και όταν λέω είπε ο γέροντας κάτι, το είπε ο γέροντας, εγώ το είπα, αγαπητοί φίλοι. Το είπε ο γέροντας και το είπα. Σεισμούς, λέει αυτά, πώς τα λένε, φωτιές, πλημμύρες, σεισμούς και τέλος γεγονότα. Γεγονότα, να ο κύριος με τον καφέ εδώ πέρα. Και μάλιστα, έχω ξαναπεί και θέλω ακόμη μια φορά να πω για ένα συγκεκριμένο σημείο. Η νέα τάξη των πραγμάτων συγκρούεται με τον Πούτιν, αγαπητοί φίλοι, σύμφωνα με πληροφορίες που έχω εγώ, πάνω στη Γεωργία. Δείξε ένα χάρτη στον κόσμο. Δείξε ένα χάρτη στον κόσμο. Λοιπόν, εδώ πέρα, αγαπητοί φίλοι, είναι το φύλλο κράτος της Γεωργίας. Εδώ πέρα μέσα όμως υπάρχουν 3 περιοχές από μινάρια ακόμα, αν θέλετε, με καθεστώτα από τη Σοβιετική Ένωση. Εγώ δεν το ξέρω καλά αυτό πώς γίνεται. Αλλά εδώ είναι η Απγαζία που λέει εμείς είμαστε χώρια κράτος, όπως λέει το Κωσυφοπαίδιο. Εδώ είναι η Νότια Οσετία που πάνω η Βόρεια που λέει είμαστε χώρια κράτος. Αυτοί όμως έχουν ρώσικα διαβατήρια. Και υπάρχει και Ατζάρα εδώ πέρα με βάση, αγαπητοί φίλοι, από την εποχή ακόμα της Σοβιετικής Ένωσης. Εγώ σας λέω, εδώ υπάρχει θέμα σε αυτές εδώ τις περιοχές και σύντομα το δούμε. Φέρ την κάμερα σε μένα, φέρ εδώ πέρα. Φέρ την κάμερα σε μένα. Προσέξτε τα λόγια μου. Πώς το λένε Φραγκολεβαντίνικα, mark my words. Γράψτε το σε παρακαλώ. Γράψτε το γιατί θα σου πω, παίξτε στον κόσμο μια μέρα και θα το έχεις μετά. Προσέξτε, αγαπητοί φίλοι, εκεί η νέα τάξη των πραγμάτων θα πάει σε σύγκρουση. Πάμε όμως τώρα ξανά, φίλοι. Αγαπητοί φίλοι, μετά τον Αύγουστο του επομένου έτους, στις 8 Αυγούστου, στις 8-8 του 8, γίνανε όλα αυτά. Σαν να μην έφτανε όμως, αγαπητοί φίλοι, αυτό το οποίο είπα και έγινε, να ξέρουμε τι γίνεται δηλαδή, συνέβη ένα κοσμοϊστορικό γεγονός, το οποίο ήταν το εξής. Η Λευκή Αδελφότητα ήθελε να κάνει το παγκόσμιο κράτος και αυτό ήταν το σχέδιο των 100 ετών. Έπρεπε το 2001 ή με την αλλαγή του 2000 να τελειώσουν όλα. Δεν τους έκατσε όμως το ότι βγήκε εκείνος ο έρμος ο Πούτιν, αγαπητοί φίλοι, ο οποίος τους χάλασε την πουγάδα. Ποια ήταν η πουγάδα? Να κάνουν ένα αμερικανικό κράτος,
ένα μεσογειακό κράτος, καλά τους Αφρικάνους